Όχι, μπροστά είμαστε πολύ δεν αφήνετε να λυθεί το νομικό θέμα. Προχωράτε στο να γίνει εγκατάσταση. Σου πω, μπορείς να πάρεις την Κοσμοτέ? Πού την πάτε? Δεν ξέρω. Πού την πήρατε? Το πήρατε εσείς, πάτε όπου να είναι. Δίπλα είσαστε. Εμείς ζούμε εδώ πέρα, εμείς μεγαλώνουμε παιδιά, μεγαλώνουμε γόνια. Δεν βλέπουμε, εδώ ζούμε καλά λέει. Να φύγουμε εμείς από την ελευθερία. Ελάτε εσείς να φύγουμε εμείς. Εδώ είναι τα χωράφια μας, εδώ είναι τα σπίτια μας. Τα κοπάκια εδώ γύρω-γύρω γυρνάνε. Να κερδίσετε εσείς σαν εταιρείες και να φύγουμε εμείς να πεθάνουμε τελείως εδώ πέρα. Εσείς τώρα εμείς δεν έχετε πάρει τίποτα. Και θα παίρναμε από το Συμβούλιο και θα το ξέραμε και εγώ και ο πρόεδρος του Παλατίου. Και θα σας πω και κάτι ακόμα. Θα τα ξέραμε όλοι. Εμείς σας δώσαμε μια περιοχή ως υπηρεσία, όχι να την επινοικιάσετε για εταιρείες της Κοσμοτέ. Σας δώσαμε μια συγκεκριμένη χρήση για φαρμακεία και τέτοια, γιατί ήταν στην ιδιοκτησία της κοινότητας άλλων. Σε ποιο κτήμα η απολύτω? Μην το πάμε σε βαθύτερα οικολογικά. Ποιος είναι το κτήμα, ρε Παναγιώτη? Είμαστε πολίτες Έλληνες. Το συμφέρον μας δηλαδή να γίνει λαός να έχει καρκίνο. Έχει, ήδη η Κομισιόν, ας ενημερώσω αν δεν είστε ενημέρος, κατεβάζει τα όρια. Την προηγούμενη Κυριακή συζητήθηκε στο Κοινοβούλιο. Κατεβάζει τα όρια, δηλαδή και η άδειά σας το να υφίσταται θα είναι με τα παλιά όρια. Αυτό θέλω να πω. Εδώ μας τα βάλα στις πολυκατοικίες απάρτη, μου λέτε την απλή ερώτηση. Και τρομάξαμε να τα βγάλουμε. Τα βγάλουμε. Τι μας λέτε? Μέσα στις πολυκατοικίες απάρτη μας τα βάλατε. Εμείς μετά από αίτημα των εργαζομένων δεν υπήρχε σήμα της Κοσμοτέ που η πλειοψηφία των υπαλλήλων έχει αυτή την εταιρεία. Ήρθαμε σε συμφωνία για να καταστήσουμε μια κεραία. Απλώς διαπιστώνουμε ότι οι κάτοικοι της περιοχής του Θάλα έχουν κάποιες αντιρρήσεις. Από εκεί πέρα το συζητήσουμε στο Διοικητικό Συμβούλιο για να δούμε τι θα κάνουμε. Εμείς δεν θέλουμε να τσακωνόμαστε με κανένα. Ενώ το τοπικό συμβούλιο είχε πάρει απόφαση για να μην εγκατασταθεί η κεραία, ξαφνικά εμφανίστηκαν οι κύριοι να μας φέρουν τον καρκίνο μέσα στα σπίτια μας. Αυτά ήταν όλα, παιδιά. Είμαστε 300 μέτρα απόσταση από τις κεραίες. Η στοιχειώδη γνώση μας και η πληροφορήσή μας λέει ότι όλα αυτά είναι καρκινογόνα και κάποια άλλα πράγματα που δεν ξέρουμε σαν ειδικοί. Αλλά εκείνο που κατανοούμε είναι ότι είναι καρκίνος, είναι αρρώστια και δεν το θέλουμε. Άδεια είχανε, άδεια... Τώρα από πλευράς τυπικών διαδικασιών δεν ενημερώθηκα. Ζητήσαμε, έχουμε κάνει έγγραφο στο Συμβούλιο, έχουμε στείλει στο ψυχιατρίο, στο Δήμο και περιμένουμε απάντηση. Ακόμα δεν μας έχουν απαντήσει. Και ο κύριος διοικητής εδώ μας λέει ότι δεν είναι αυτός αρμόδιος να μας πει τι γίνεται και αν θέλει άδεια ή αν δεν θέλει. Δεν ξέρω για ποιο λόγο τώρα πώς το σκέπτονται. Αν εμείς δεν διώξουμε το φορτηγό με τα υλικά που έχει πάνω φορτωμένα, εμείς θα συνεχίσουμε τις κινητοποιήσεις. Θα κλείσουμε πάλι τον δρόμο, θα μαζέψουμε όλο το χωριό. Και δεν είμαστε μόνο εμείς, είναι και το Δημοτικό Διαμέρισμα Παλατίου, όπως είδατε τον πρόεδρο του Παλατίου εδώ. Δεν αφήνουμε, δεν δεχόμαστε να βάλουν. Καταρχήν εδώ βάλουν ντομάτες, πατάτες, βάζουν φαγητά, δραστηριότητες που κάνουν για να ταΐσουν τους αρρώστους. Δηλαδή αντί να τους κάνουμε μια υγιεινή διατροφή, να τους βάλουμε και άλλα δηλαδή δηλητήρια ακόμα πάνω. Αυτά είχα να πω. Αν δεν διώξουν το φορτηγό, εμείς δεν φεύγουμε από εδώ. Και δεν ανοίγουμε τον δρόμο. Αν φέρουν άδεια και μας λένε ότι και πάλι το χωριό είναι, εμείς εκπροσωπούμε το χωριό του Θάνα, όπως και ο Θοδωρής ο Τζίμης στο Παλάτιο, μας λένε όχι, θα αφήσουμε στη κεραία. Σε καμία περίπτωση για άδεια να φέρουν, εμείς θα κινηθούμε νομικά και με το Δήμο και με ό,τι άλλο μέσο χρειαστεί. Καταρχήν η μόνη φάση που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτή εδώ, να κλείσουμε τον δρόμο, να μην τους αφήσουμε να τους επιτρέψουμε να περάσουν μέσα. Εγώ κάπου έμαθα για την κεραία αυτή την Κοσμοτέ και κάπου πήρα μια απόφαση Συμβουλίου με το Συμβουλίο μου και την έστειλα στο Δημαρχείο. Κάπου έστειλα και ένα έγγραφο στο Διευθυντή του Ψυχιατρίου και του είπα να μου απαντήσει τελικά τι συμβαίνει. Δεν μου απάντησε. Μαθαίνω σήμερα ότι φέρανε να τοποθετήσουν την κεραία. Κάπου κι εγώ ενημέρωσα τον κόσμο, κάπου σταμάτησα το απογείο και ζήτησα κάποια άδεια από το Δήμο, το οποίο δεν υπάρχει. Και πολύ ευχαρίστως υποχωρήσανε και φύγανε ομαλά και όμορφα και ωραία. Αν παρουσιάσουν άδεια. Πάλι δεν θα αντιδράσουμε γερά. Γιατί έχουμε μικρά παιδιά, προπάντων εγώ έχω 6 εγγόνια μικρά, άλλοι, έγκυες γυναίκες, είναι επικίνδυνο αυτό. Δεν το δεχόμαστε με τίποτα.